Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε μια εισαγωγή στο μάθημα της σχολικής αρμονίας και θα δούμε πώς γράφουμε τις συγχορδίες σε διπλό πεντάγραμμο, δηλαδή σε κλειδί σολ και κλειδί φα ταυτόχρονα. Οι κανόνες της λεγόμενης σχολικής αρμονίας είναι όλοι εκείνοι οι κανόνες που οφείλει να γνωρίζει ένας σπουδαστής κλασικής αρμονίας, είτε φοιτά σε μουσικό λύκειο, είτε σε οδεία, είτε σε τμήματα μουσικών σπουδών. Σε αυτό το επεισόδιο και στα επόμενα που θα ακολουθήσουν, θα μελετήσουμε τα βασικά σημεία αυτών των κανόνων. Ξεκινώντας από τις πιο θεμελιώδεις έννοιες, θα προχωρήσουμε σταδιακά σε όλο και πιο σύνθετες, αποσαφηνίζοντας όλα εκείνα τα σημεία που θεωρούνται απαραίτητα. Οι κανόνες αυτοί δεν είναι τίποτα άλλο από το απόσταγμα της μελέτης έργων κυρίως της κλασικής περίοδου, της μουσικής δηλαδή, που όπως είδαμε στο προηγούμενο επεισόδιο, ανήκει στο πλαίσιο της τονικής λειτουργικής αρμονίας. Για τις ανάγκες της σχολικής αρμονίας, όπως διδάσκεται στα οδεία, οι συγχορδίες τοποθετούνται σε διπλό πεντάγραμμο και κατανέμονται στις 4 φωνές μιας μεικτής χοροδίας: τη σοπράνο, την άλτο, τον τενόρο και τον μπάσο. Ας ξεκινήσουμε από τα πιο βασικά. Τι σημαίνει τετράφωνη μεικτή χοροδία? Τετράφωνη σημαίνει ότι έχουμε 4 διαφορετικές φωνές, ενώ μεικτή σημαίνει ότι συμμετέχουν και γυναικείες και άντρικες φωνές. Οι γυναικείες φωνές είναι 2, η σοπράνο και η άλτο. Οι αντρικές επίσης 2, ο τενόρος και ο μπάσος. Η σοπράνο τραγουδά τις υψηλές περιοχές της γυναικείας φωνής, ενώ η άλτο κινείται χαμηλότερα. Αντίστοιχα, ο τενόρος καλύπτει την υψηλή ηχητική περιοχή της αντρικής φωνής, ενώ ο μπάσος την πιο χαμηλή. Στη σχολική αρμονία χρησιμοποιούμε τις εξής γενικές εκτάσεις. Η έκταση της σοπράνο εκτείνεται από τον ντο της 4ης οκτάβας έως το λα της 5ης. Η έκταση της άλτο εκτείνεται από το σολ της 3ης οκτάβας έως το μι της 5ης. Η έκταση του τενόρου εκτείνεται από το ντο της 3ης οκτάβας έως το σολ της 4ης οκτάβας και η έκταση του μπάσου εκτείνεται από το μι της 2ης οκτάβας έως και το ντο της 4ης. Φυσικά εννοείται πως κάθε τραγουδιστής μπορεί να έχει ελαφρώς διαφορετικό εύρος. Για παράδειγμα, κάποιοι σοπράνο μπορεί να φτάσουν ψηλότερα από το λα, ενώ κάποιοι μπάσοι να κατέβουν χαμηλότερα από το μι. Όταν γράφουμε λοιπόν για τετράφωνη μεικτή χοροδία, πρέπει πάντα να προσέχουμε να μην ξεπερνάμε τα όρια των φωνών. Οι 4 αυτές φωνές χωρίζονται σε εξωτερικές και εσωτερικές. Εξωτερικές θεωρούνται η σοπράνο και ο μπάσος, ενώ εσωτερικές η άλτο και ο τενόρος. Η διάκριση αυτή είναι πολύ σημαντική γιατί, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, ορισμένοι κανόνες βασίζονται σε αυτήν. Προς το παρόν, αρκεί να πούμε ότι οι εξωτερικές φωνές, δηλαδή η σοπράνο και ο μπάσος, παρουσιάζουν συνήθως το μεγαλύτερο μελωδικό ενδιαφέρον, καθώς ξεχωρίζουν περισσότερο στο άκουσμα. Οι 2 εσωτερικές φωνές, η άλτο και ο τενόρος, μπορεί να έχουν πιο περιορισμένο μελωδικό ενδιαφέρον, αλλά είναι εξίσου σημαντικές. Συμβάλλουν στην ομαλή σύνδεση των συγχορδιών και στη δημιουργία της συνολικής αρμονίας. Είναι, όπως συνηθίζουμε να λέμε, οι φωνές που κρατάνε τα μπόσικα. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Διάλειμμα για διαφημίσεις. Αυτά είναι τα 2 μου εκπαιδευτικά βιβλία μουσικής που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Φίλιππος Νάκας, η θεωρία της σύγχρονης μουσικής και το σολφέζ της σύγχρονης μουσικής. Μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μουσικά βιβλιοπωλεία ή να τα παραγγείλετε online. Πάμε να δούμε τώρα πώς τοποθετούμε αυτές τις 4 φωνές στα 2 πεντάγραμμα. Οι 2 γυναικείες φωνές, η σοπράνο και η άλτο, γράφονται στο κλειδί του σολ. Οι 2 αντρικές, ο τενόρος και ο μπάσος, γράφονται στο κλειδί του φα. Επειδή οι φωνές μπαίνουν αναζεύγει στο ίδιο πεντάγραμμο, χρειάζεται να μπορούμε να τις ξεχωρίζουμε εύκολα. Γι' αυτό φροντίζουμε τα στελέχη των οτών κάθε φωνής να έχουν συγκεκριμένο προσανατολισμό. Η σοπράνο και ο τενόρος έχουν τα στελέχη προς τα πάνω, ενώ η άλτο και ο μπάσος έχουν τα στελέχη προς τα κάτω. Αυτή η τοποθέτηση των στελεχών βοηθάει τόσο στην ανάγνωση όσο και στη διακριτότητα των φωνών. Στη σχολική αρμονία, οι συγχορδίες μπορεί να εμφανίζονται είτε στην τρίφωνη εκδοχή τους, είτε στην τετράφωνη. Ωστόσο, τις περισσότερες φορές τις συναντάμε στην τρίφωνη μορφή. Και εδώ προκύπτει μια εύλογη απορία. Πώς μπορεί μια τρίφωνη συγχορδία που έχει μόνο 3 διαφορετικές νότες να τραγουδηθεί από 4 φωνές? Η απάντηση είναι απλή. Χρησιμοποιούμε την τεχνική του διπλασιασμού. Για να τραγουδηθεί μια τρίφωνη συγχορδία από 4 φωνές, διπλασιάζουμε έναν από τους φθόγκους της. Ο φθόγκος αυτός είναι συνήθως η θεμέλιος της συγχορδίας. Έτσι, για παράδειγμα, αν έχουμε την τρίφωνη συγχορδία ντο μίζωνα, θα διπλασιάσουμε τη θεμέλιο και η συγχορδία θα είναι ντο, μι, σολ, ντο. Στα επόμενα επεισόδια θα δούμε και περιπτώσεις όπου μπορεί να διπλασιαστεί η τρίτη ή η πέμπτη. Προς το παρόν όμως κρατάμε το γενικό κανόνα. Διπλασιάζουμε τη θεμέλιο. Υπάρχουν και περιπτώσεις όπου μπορούμε να παραλείψουμε ένα φθόγκο. Και αυτός ο φθόγκος είναι η
πέμπτη. Σε αυτή την περίπτωση η συγχορδία ονομάζεται ελλειπής. Αυτό που δεν μπορεί να συμβεί ποτέ είναι να λείπει η θεμέλιος ή η τρίτη. Γιατί αυτές οι δύο νότες είναι που καθορίζουν την ταυτότητα αλλά και την ποιότητα της συγχορδίας. Αν είναι δηλαδή μείζωνα ή ελάσσονα. Ας δούμε τώρα δύο πολύ σημαντικούς κανόνες. Την υπέρβαση της οκτάβας και τη διασταύρωση των φωνών. Υπέρβαση οκτάβας. Ο κανόνας της υπέρβασης της οκτάβας λέει ότι οι τρεις πάνω φωνές, η σοπράνο, η άλτο και ο τενόρος, δεν μπορούν να ξεπεράσουν μεταξύ τους το όριο της οκτάβας. Δηλαδή για τα ζεύγη τενόρος, άλτο και άλτο σοπράνο, το μέγιστο διάστημα που επιτρέπεται να σχηματίσουν είναι η οκτάβα. Ο κανόνας αυτός δεν ισχύει για τις δύο αντρικές φωνές, οι οποίες μπορούν μεταξύ τους να σχηματίσουν και διαστήματα μεγαλύτερα της οκτάβας. Διασταύρωση φωνών. Η διασταύρωση των φωνών σημαίνει ότι κάθε φωνή πρέπει να βρίσκεται σε συγκεκριμένη ηχητική περιοχή σε σχέση με τις φωνές που βρίσκονται δίπλα της. Με τις φωνές δηλαδή που γειτονεύει. Για παράδειγμα, ο μπάσος δεν μπορεί να τραγουδάει νότες ψηλότερες από τον τενόρο. Ο τενόρος δεν μπορεί να τραγουδάει ψηλότερη νότα από την άλτο και η άλτο δεν μπορεί να τραγουδάει ψηλότερη νότα από τη σοπράνο και φυσικά το ανάποδο. Τέλος, οι συγχορδίες που γράφονται στο διπλό πεντάγραμμο περιγράφονται ως κλειστές ή ανοιχτές, αλλά και με βάση τη θέση τους. Αυτές τις έννοιες τις έχουμε ήδη δει σε προηγούμενο επεισόδιο, το οποίο μπορείτε να βρείτε στο link στην περιγραφή. Εδώ για να θυμηθούμε σύντομα, η κλειστή θέση συγχορδίας στη γραφή σοπράνο, άλτο, τενόρο, μπάσο σημαίνει πως οι νότες της συγχορδίας τοποθετούνται πολύ κοντά μεταξύ τους, χωρίς μεγάλα διαστήματα ανάμεσα στις διαδοχικές φωνές. Πιο συγκεκριμένα, οι τρεις πάνω φωνές, η σοπράνο, η άλτο και ο τενόρος, βρίσκονται μέσα στην ίδια οκτάβα. Δηλαδή, οι νότες τους είναι σφιχτά τοποθετημένες, χωρίς μεγάλα κενά. Ο μπάσος, που είναι η χαμηλότερη φωνή, εξαιρείται από αυτόν τον περιορισμό και μπορεί να βρίσκεται σε χαμηλότερη οκτάβα. Η κλειστή θέση δίνει ένα πυκνό, συμπαγές και ενιαίο ηχητικά αποτέλεσμα στη συγχορδία. Σε αντίθεση με την ανοιχτή θέση, όπου οι φωνές απλώνονται περισσότερο και οι αποστάσεις μεταξύ των φωνών είναι μεγαλύτερες. Η θέση τώρα της συγχορδίας αναφέρεται στην νότα που τραγουδάει η σοπράνο. Συχνά στην αρχή ενός θέματος αρμονίας, αυτή η θέση υποδηλώνεται με έναν αριθμό όπως το 3, το 5 ή το 8, που δείχνει δηλαδή ότι η σοπράνο τραγουδάει είτε την τρίτη, είτε την πέμπτη, είτε τη θεμέλιο της συγχορδίας. Ας ανακεφαλαιώσουμε. Βασικοί κανόνες της αρμονίας για τετράφωνη μεικτή χοροδία, σοπράνο, άλτο, τενόρο, μπάσο. Η τετράφωνη μεικτή χοροδία αποτελείται από 4 φωνές. Τη σοπράνο, την άλτο, τον τενόρο και τον μπάσο. Οι γυναικείες φωνές, η σοπράνο και η άλτο, γράφονται στο κλειδί του σολ. Οι αντρικές, ο τενόρος και ο μπάσος, στο κλειδί του φα. Τα στελέχη των νοτών της σοπράνο και του τενόρου είναι προς τα πάνω, ενώ της άλτο και του μπάσου προς τα κάτω. Οι συγχορδίες μπορεί να είναι τρίφωνες ή τετράφωνες. Στις τρίφωνες συγχορδίες διπλασιάζουμε συνήθως τη θεμέλιο. Δεν παραλείπουμε ποτέ τη θεμέλιο ή την τρίτη της συγχορδίας, γιατί καθορίζουν την ταυτότητα και την ποιότητά της. Οι τρεις πάνω φωνές, η σοπράνο, η άλτο και ο τενόρος, δεν πρέπει να ξεπερνούν μεταξύ τους το διάστημα της οκτάβας. Απαγορεύεται η διασταύρωση φωνών. Κάθε φωνή πρέπει να είναι ψηλότερα από την επόμενη, σύμφωνα με τη σειρά μπάσος, τενόρος, άλτο και σοπράνο. Η κλειστή θέση συγχορδίας σημαίνει ότι οι τρεις πάνω φωνές είναι κοντά μεταξύ τους, μέσα σε μια οκτάβα, ενώ ο μπάσος μπορεί να είναι πιο χαμηλά. Η θέση της συγχορδίας καθορίζεται από την νότα που τραγουδά η σοπράνο, π.χ. την τρίτη, την πέμπτη ή την 8η. Αυτή ήταν μια σύντομη εισαγωγή στη σχολική αρμονία με τους πρώτους βασικούς κανόνες που χρειάζεται να γνωρίζουμε πριν αρχίσουμε να γράφουμε τις πρώτες μας νότες. Καλή μας αρχή λοιπόν. Μην ξεχνάτε όμως ότι η αρμονία απαιτεί καλή γνώση της θεωρίας και φυσικά ό,τι χρειάζεστε για τη θεωρία της μουσικής θα το βρείτε στο βιβλίο μου «Η θεωρία της σύγχρονης μουσικής». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Και αν θέλετε να με στηρίξετε ακόμα περισσότερο, μπορείτε να το κάνετε στο Patreon ή με οποιονδήποτε άλλο τρόπο θα βρείτε στην περιγραφή. Αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.